ικανοποιεί ιδιαίτερος και εμένα και ασφαλώς όλους εσάς. Αυτό το ότι και κάθε ανωτέρα και ανωτάτη σχολή, ιδιαίτερος στην περιοχή μας, για να κρατηθεί, αγωνίστηκαν πολύ. Κοπίασαν πάρα πολλοί θεσμικοί φορείς και της Πτολεμαΐδος και της Κοζάνης και της Φλωρίδης, μεταξύ των οποίων είναι και η Ιερά Μητρόπολης μας. Η σημερινή μέρα ανήκει στους 25 απόφοιτους του τμήματος που ορκίζονται και δεν θέλω να πάρω καθόλου από την πραγματικά τιμή και χαρά που πρέπει να έχουν και αυτοί και οι γονείς τους για τη σημερινή μέρα. Είμαι υποχρεωμένος όμως να απευθύνω ευχαριστίες σε όλους όσους συμβάλλανε στη λειτουργία αυτού του Ιδρύματος, στη λειτουργία του Τμήματος Νευτικής εδώ στην Πτολεμαΐδα. Τους ανέφερε η ειδική επιστολή του 5 χρόνια περίπου, ίσως και περισσότερα. Ήρθαμε για πρώτη φορά εδώ να δούμε πώς θα λειτουργήσει αυτό το τμήμα. Η υποδοχή από τους φορείς της Πτολεμαΐδας ήταν πάρα πολύ θερμή. Η συνεργασία μας ήταν εξαιρετική όλα αυτά τα χρόνια. Η βοήθειά τους στη λειτουργία του τμήματος, στην εγκατάσταση και στην ανάπτυξη του τμήματος ήταν εξαιρετική και συνεχίζει να είναι και ελπίζουμε να συνεχίσει να είναι. Και ιδιαίτερα η συνεργασία με το Ποδοσάκιο Νοσοκομείο. Νομίζω ότι αν δεν υπήρχε το Ποδοσάκιο Νοσοκομείο εδώ στην Πτολεμαΐδα, αυτό το τμήμα δεν θα λειτουργούσε εδώ. Όχι μόνο γιατί υπάρχει το νοσοκομείο, αλλά γιατί και με τη βοήθεια του προσωπικού του νοσοκομείου γίνεται ένα μεγάλο ποσοστό του προγράμματος του Τμήματος Νευτικής. Θέλω να πιστεύω ότι και από το Ποδοσάκιο Νοσοκομείο θα έχουμε την συνεχή συμπαράσταση και βοήθεια, η οποία πραγματικά δίνει ένα άλλο κύρος και μια άλλη σοβαρότητα στο πτυχίο το οποίο παίρνουν οι σημερινές απόψεις. Είναι ιδιαίτερη η χαρά μου που βρίσκομαι σήμερα εδώ, εκπροσωπώντας την Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας στην σημερινή τελετή αποφοίτησης. Έχετε τους χαιρετισμούς και τις ευχές του Περιφερειάρχη, ο οποίος για τον ίδιο λόγο ως γονέας παρευρίσκεται σήμερα στην αποφοίτηση του γιου του από το Τμήμα Ιατρικής της Θεσσαλονίκης. Αγαπητοί απόφοιτοι, η σημερινή ημέρα είναι για σας ένα ορόσημο που χαρακτηρίζει το τέλος μιας περίοδου έντονης προσπάθειας για την ολοκλήρωση των σπουδών σας, αλλά και την αρχή μιας νέας περίοδου πολύ οντονότερης προσπάθειας για την επαγγελματική σας επιτυχία. Η σημερινή ημέρα είναι ορόσημο και για την Δυτική Μακεδονία και ειδικότερα για την Πτολεμαΐδα. Αφού το τμήμα της Νευτικής είναι εδώ και έχει τους πρώτους αποφύτους, δικαιώνοντας τον αγώνα του πολιτικού προσωπικού της περιοχής και τις μεθοδικές προσπάθειες των παραγόντων του ΔΕΗ Δυτικής Μακεδονίας. Δυστυχώς, στην σημερινή συγκυρία η ιονή δεν είναι ενθαρρυντική. Οι προοπτικές της οικονομίας μας είναι αρνητικές. Η κοινωνική συνοχή δοκιμάζεται και η ανεργία απειλεί όλους και ιδιαίτερα τους νέους. Παρ' όλα αυτά όμως, ξεκινάτε με καλά εφόδια. Εφόδια που αποκτήσατε με την προσπάθειά σας στη διάρκεια των σπουδών σας και που αναμφισβήτητα σας φέρνουν μπροστά στις πρώτες γραμμές των νέων επιστημών. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό και συγκινητικό. Και από τη θέση αυτή θα ήθελα καταρχήν να ευχαριστήσω όσους βοήθησαν στο να μπορέσει να υπάρχει τμήμα εδώ στην Πτολεμαΐδα και όσους συνέχισαν και συνεχίζουν να αγωνίζονται και να προσπαθούν για τη διατήρησή τους. Και βέβαια νιώθουμε ιδιαίτερα περήφανοι γιατί από όλες τις πλευρές έχουμε ακούσει τα καλύτερα σχόλια και για την οργάνωσή του και για την ποιότητα και το επίπεδο της παροχής των υπηρεσιών, των μαθημάτων και για τις φοιτήτριες και τους φοιτητές. Και βέβαια αυτό δεν είναι τυχαίο. Νομίζω ότι προβάλλει και αναδεικνύει την πόλη μας και τον Δήμο μας. Αποδεικνύει επίσης ότι με μεγάλη ιστορική αγάπη και ιδιαίτερο ενδιαφέρον αγκαλιάστηκε από όλους μας και από την τοπική κοινωνία. Και όλη αυτή η συνοχή και η συνένωση δυνάμεων κατάφεραν αυτό το αποτέλεσμα. Να ξέρετε ότι θα περάσετε στην ιστορία
ιστορία ως πρώτες απόφοιτοι. Στην ιστορία όχι μόνο της Μεευτικής, αλλά και στην ιστορία του Ποδοσάκη νοσοκομείου και της πόλης. Σας ευχαριστούμε εκ μέρους όλου του προσωπικού του νοσοκομείου, διότι πέρα από την εκπαίδευση που σας παρήχαν οι υποδομές και βέβαια το προσωπικό, οι γιατροί μας, οι ΜΕΕΣ μας, που με ιδιαίτερη αγάπη σας αγκάλιασαν, αλλά και εσείς προσφέρατε μια δυναμική, τη φρεσκάδα και την ορμή σας και δώσατε και πάρα πολύ σημαντικά στοιχεία στην Μεευτική Γυναικολογική του Ποδοσάκιου και βέβαια σε όλο το νοσοκομείο. Ως Ίδρυμα το ΤΕΙ Δυτικής Μακεδονίας έχει διοργανώσει πάρα πολλές τελετές ορθομοσίας, όμως η σημερινή είναι κάτι ξεχωριστό. Ευρισκόμενος ενώπιον αυτής της τελετής, ενώπιον των αποφύτων μας, θέλοντας και εμεί, περνάει από το μυαλό μας, θυμούμαστε όλη την διαδικασία από την αρχή μέχρι και σήμερα. Ήταν μια διαδικασία επίμονη, μια σκληρή διαδικασία δουλειάς. Πολλές σκέψεις, πολλές εικόνες έρχονται στο μυαλό μας. Θυμάμαι σαν σήμερα, παραδείγματος χάρη, τις πρώτες συναντήσεις που είχαμε με τον Δήμαρχο τον Γρηγόρη τον Τζιούμαρη, όταν τον Απρίλιο του 2009, με ένα φάκελο ο οποίος περιείχε το Προεδρικό Διάταγμα για ένα πρόγραμμα σπουδών, ήρθαμε στη φιλόξενη αυτήν πόλη. Η μεευτική γυναικολογία, ιδιαίτερα η μεευτική, είναι η αρχαία ειδικότητα από τότε που γεννήθηκε ο άνθρωπος. Την υπηρετούσαν αργότερα οι ΜΕΕΣ. Η εξέλιξη που έγινε σε αυτά τα 40 χρόνια ήταν αλματώδης και η μεευτική γυναικολογία έχει χωρίσει ήδη σε 4 υποειδικότητες. Την εμβριομητρική, τον προγεννητικό έλεγχο, την ογκολογία, την υποβοηθούμενη αναπαραγωγή, την εξωσωματική και την ουρογυναικολογία. Αυτή η τεράστια πρόοδος στην ειδικότητα αυτή ήταν η τεχνολογία, η υπέρηχη. Παλιά γεννούσε η γυναίκα και αν είχε δίδυμη κοίηση και ήταν λίγο παχύσαρκη, μετά δεν ξέραμε και εκείνη τη στιγμή βλέπαμε ότι είχε κι άλλο παιδί. Σήμερα με ελάχιστες μέρες καθυστέρηση με τους υπερήχους ξέρουμε αν υπάρχει δίδυμη ή πολύδυμη κοίηση. Η εξωσωματική επανάσταση, το τεστ Παπα-Νικολάου, η πρώτη εξέταση για τον καρκίνο από τον Παπα-Νικολάου τον Έλληνα το 1941. Καθιερώθηκε διεθνώς. Το μέλλον είναι πάρα πολύ σημαντικό στην ειδικότητα αυτή με την προεφητευτική διάγνωση, με την εξέλιξη των ενδοσκοπικών επεμβάσεων. Όλες οι γυναικολογικές επεμβάσεις γίνονται σήμερα, θα έλεγα, λαπαροσκοπικά, με τα πλεονεκτήματα της ενδοσκόπησης ή τα βλαστικά κύτταρα, η γονιδιακή θεραπεία. Όλα αυτά σε καμιά άλλη ειδικότητα δεν έγιναν τέτοιες εφαρμογές, όχι μόνο απόκτηση γνώσεων, όσο στη μεευτική γυναικολογία. Σε αυτό το ίδρυμα, οφείλω και ταυτόχρονα επιθυμώ να διαβεβαιώσω ευσυνείδητα όλους τους φορείς του ΤΕΙ ότι θα υπηρετώ και θα θεραπεύω τις αξίες, τις τέχνες και την επιστήμη των οποίων έγινα γνώστης. Με ανοιχτό πνεύμα
κριτικά όλες τις εξελίξεις στην επιστήμη, την τεχνολογία και τον πολιτισμό και με αταλάντευτη βούληση θα εντάξω το ειδικό στο γενικό συμφέρον ως υπεύθυνος πολίτης για το καλό της πατρίδος μας. Υπόσχομαι στην ελληνική κοινωνία ότι θα υπηρετήσω ανιδιοτελώς και με όλες μου τις δυνάμεις την εθνική ανεξαρτησία, την ειρήνη, τη δημοκρατία και την κοινωνική δικαιοσύνη, σεβόμενος πάντα το Σύνταγμα και τους νόμους του κράτους και ότι θα αγωνιστώ με αφοσίωση για την διαφύλαξη και συνέχιση των ιδανικών, των παραδόσεων και των εθήμων του έθνους μας. Ήμουν η πρώτη φοιτήτρια που ήρθε στο ΤΕΙ και αποφοιτώ από τις πρώτες. Είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό, ευτυχισμένη. Είμαι πολύ περήφανη που τελείωσα σε αυτό το ΤΕΙ και σε αυτή την πόλη. Και πραγματικά όποια κοπέλα έρθει, πιστεύω ότι θα έχει την καλύτερη εντύπωση όπως την είχα κι εγώ. Όταν πρώτα ήρθες δεν ήσουν σίγουρη για την πόλη και την περιοχή, τώρα φεύγοντας τι παίρνεις μαζί σου? Δεν είμαι σίγουρη επειδή άνοιγε για πρώτη φορά το ΤΕΙ. Τώρα παίρνω πολλές εμπειρίες, πολλές γλυκές αναμνήσεις, ευχάριστες. Γνώρισα πολύ σημαντικούς ανθρώπους που μου δίδαξαν πολλά, μου έμαθαν πολλά και που ήταν δίπλα μου. Το Σεπτέμβρη του 2009 εισήχθησαν στο τμήμα Μευτικής του ΤΕΙ Δυτικής Μακεδονίας στην Πτολεμαΐδα 60 φοιτητές. Από αυτούς τους 60, οι 24 πήραν μεταγραφές για την Αθήνα και την Θεσσαλονίκη και παρέμειναν 36 εδώ. Σήμερα είχαμε την τιμή και τη χαρά να ορκίσουμε τις 25 από αυτές. Σε μια λαμπρή εκδήλωση όπως βλέπετε, με την παρουσία όλων των αρχών και τη δική σας βέβαια που μας στηρίζετε πάντα σε τέτοιες εκδηλώσεις.